θέλεις να δεις ο χαρακτήρας σου σε ποιον αρχαίο θεό ή σε ποια αρχαία θεά αντιστοιχεί? Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον και πολύ διασκεδαστικό σήμερα. Θα δούμε διάφορα χαρακτηριστικά του χαρακτήρα σου που αντιστοιχούν σε ιδιότητες των αρχαίων Ελλήνων θεών. Καλά, δεν θα πάρουμε, δεν θα τους εξαντλήσουμε κι όλους. 4 χαρακτήρες θα πάρουμε. Και θα κάνουμε ένα φοβερό ψυχολογικό τεστ που όχι μόνο θα ανακαλύψεις ποιος είσαι, αλλά θα κάνεις και τέλεια εξάσκηση τα ελληνικά σου με φυσικό και βιωματικό τρόπο. Φύγαμε! Δεν ξέρω αν θυμάσαι, όταν πήγαινες στο γιατρό ή στον οδοντίατρο ή όταν πηγαίνεις ακόμα και σήμερα, όταν βρισκόσουν στην αίθουσα αναμονής, η αίθουσα αναμονής, μέχρι να σε πάρει ο γιατρός, δεν ξεφύλιζες κάποια περιοδικά που υπήρχαν σε αυτήν την αίθουσα, μαζί και με άλλους ασθενείς πολλές φορές? Μέσα σε αυτά τα περιοδικά υπήρχαν πολύ συχνά, αν θυμάμαι καλά, κάτι ψυχολογικά τεστ. Προσωπικά, να σου πω την αλήθεια, διασκέδαζα να τα διαβάζω. Γιατί η ίδια δεν έπαιρνα περιοδικά ποτέ. Δεν μου άρεσαν. Τα έβρισκα χάσιμο χρήματος και χρόνου. Προτιμούσα να επενδύσω πάντα σε ένα βιβλίο ή σε ένα δίσκο μουσικής ή ένα CD. Οπότε, ναι, δεν αγόραζα περιοδικά, τα περισσότερα κιόλας, τα άρθρα τους δεν είχαν και κανένα σπουδαίο επίπεδο. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτά όμως, τα περιοδικά διασκέδαζα να διαβάζω κάποια τεστ που καμιά φορά πέφταν μέσα και άλλες φορές πραγματικά ήταν λίγο αστεία. Για να δούμε όμως σήμερα, θα κάνουμε το εξής. Θα σου κάνω 6 ερωτήσεις, στις οποίες θα σου προτείνω 4 απαντήσεις. Θα πρέπει να διαλέξεις μία από αυτές. Συγκεκριμένα, κάθε απάντηση θα αντιστοιχεί σε μία εμπνευσμένη μορφή από την αρχαία Ελλάδα. Άρα, ας πούμε ότι το Α θα αφορά την Αθηνά και θα έχει το σύμβολο της κουκουβάγιας. Η απάντηση Β θα έχει τον Άρη. Η απάντηση Γ θα αντιστοιχεί στον Ποσειδώνα και η απάντηση Δ θα αντιστοιχεί στον Ερμή. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της Αθηνάς? Η σοφία, η σκέψη, η παρατήρηση. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του Άρη? Είναι η δράση, η δύναμη και η ηγεσία. Του Ποσειδώνα, τι άλλο εφόσον αντιπροσωπεύει τη θάλασσα και το νερό, το συναίσθημα, την ευαισθησία και τον εσωτερικό κόσμο. Και τέλος, στο Δέλτα ο Ερμής, που αντιπροσωπεύει, τι άλλο, την ελευθερία, την επικοινωνία, τον αυθορμητισμό και την κίνηση. Είσαι έτοιμος, είσαι έτοιμη να διασκεδάσουμε με αυτό το ωραίο ψυχολογικό τεστ που θα σε βοηθήσει κιόλας να κάνεις μια πολύ ωραία εξάσκηση για τα ελληνικά σου. Αν στο τέλος των ερωτήσεων δεις ότι έχεις κυρίως σύμβολα της Αθηνάς ή του Ερμή ή του Άρη ή του Ποσειδώνα, θα σου διαβάσω τι αποκαλύπτει λοιπόν αυτό για τον χαρακτήρα σου. Και θα βλέπεις εδώ δίπλα τις απαντήσεις που έχεις να διαλέξεις σε κάθε ερώτηση. Φύγαμε. Στην πρώτη ερώτηση, κάποιος ακυρώνει ένα ραντεβού που είχε μαζί σου τελευταία στιγμή. Πώς αντιδράς? Α. Αθηνά. Σκέφτεσαι ότι μάλλον υπάρχει κάποιος σοβαρός λόγος και προσπαθείς να το δεις
ψύχραιμα. Άρης, εκνευρίζεσαι λίγο γιατί δεν σου αρέσουν οι αλλαγές της τελευταίας στιγμής. Ποσειδώνας, στεναχωριέσαι, αλλά δεν το δείχνεις απαραίτητα στους άλλους. Το κρατάς για σένα. Και Ερμής, λέτε δεν πειράζει, δεν βαριέσαι και βρίσκεις αμέσως κάτι άλλο να κάνεις. Μπορείς να βάλεις την απάντηση στα σχόλια. Δεύτερη ερώτηση. Όταν βρίσκεσαι σε μία νέα ομάδα ανθρώπων που δεν γνωρίζεις, τι κάνεις συνήθως? Αθηνά, παρατηρείς πρώτα τους ανθρώπους πριν μιλήσεις. Άρης, παίρνεις εύκολα πρωτοβουλία και πιάνεις εύκολα συζήτηση με τους άλλους. Ποσειδώνας, προσπαθείς να καταλάβεις ποιος νιώθει άβολα ή μόνος και τον προσεγγίζεις. Ερμής, μιλάς αυθόρμητα με όλους χωρίς κανένα πρόβλημα. Τρίτη ερώτηση. Κάποιος σου κάνει κριτική. Πώς αντιδράς? Αθηνά, προσπαθείς να καταλάβεις αν η κριτική είναι δίκαιη και επικοδομητική για σένα. Άρης, υπερασπίζεσαι αμέσως τον εαυτό σου. Ποσειδώνας, το κρατάς μέσα σου και σκέφτεσαι για ώρες ή και για μέρες. Ερμής, κάνεις χιούμορ ή αλλάζεις το θέμα και αποφεύγεις την ένταση. Σημείωσε. Μέχρι τώρα δες ποιο σύμβολο έχεις συγκεντρώσει περισσότερο από τις επιλογές σου. Τέταρτη ερώτηση. Ποιο μέρος σε χαλαρώνει περισσότερο? Αθηνά, μία ήρεμη βιβλιοθήκη ή ένα ήσυχο καφέ, με το βιβλίο σου στο χέρι. Άρης, ένα μέρος γεμάτο ενέργεια και δράση. Ποσειδώνας, η θάλασσα, η φύση ή ένα μέρος κοντά στο νερό. Ερμής, ένα μέρος που δεν έχεις ξαναδεί ποτέ. Συνέχισε να παίρνεις σημειώσεις. Πέμπτη ερώτηση. Όταν πρέπει να πάρεις μία σημαντική απόφαση, τι κάνεις? Αθηνά, σκέφτεσαι πολύ πριν αποφασίσεις. Άρης, αποφασίζεις γρήγορα και παρορμητικά και προχωράς. Ποσειδώνας, ακούς πολύ το συναίσθημα και τη διαίσθησή σου. Ερμής, αλλάζεις γρήγορα γνώμη αν εμφανιστεί μια νέα ευκαιρία. Και πάμε στην τελευταία μας ερώτηση για σήμερα. Αν είχες μια εβδομάδα τελείως ελεύθερη, ολόκληρη δική σου, χωρίς καμία υποχρέωση, τι θα έκανες? Αθηνά, θα αφιέρωνες χρόνο στον εαυτό σου για να σκεφτείς ή για να μάθεις κάτι καινούριο. Άρης, θα έκανες κάτι δραστήριο και γεμάτο ενέργεια, όπως κάποιο άθλημα, αναρρίχηση, εκδρομή, οτιδήποτε. Ποσειδώνας, θα περνούσες χρόνο με ανθρώπους που αγαπάς ή θα ήσουν σε ένα ήρεμο μέρος. Και Ερμής, θα έφευγες κάπου αυθόρμητα, χωρίς πρόγραμμα. Πάμε να δούμε τώρα το αποτέλεσμά σου. Αν στα αποτελέσματα που έβγαλες κυριαρχεί η Αθηνά, άκου να δεις ποιος ή ποια είσαι. Είσαι άνθρωπος που σκέφτεται βαθιά και παρατηρεί πολύ. Δεν αντιδράς πάντα αμέσως, γιατί προτιμάς να καταλαβαίνεις πρώτα την κατάσταση. Οι άλλοι συχνά σε βλέπουν σαν σοφό και ήρεμο άνθρωπο. Αν κυριαρχεί ο Άρης, έχεις δυναμική προσωπικότητα και σου αρέσει να προχωράς μπροστά. Δεν φοβάσαι τις δυσκολίες και συνήθως παίρνεις πρωτοβουλίες. Έχεις ισχυρή παρουσία. Αν κυριαρχεί ο Ποσειδώνας, είσαι ευαίσθητος και συναισθηματικός άνθρωπος. Νιώθεις βαθιά τα πράγματα και έχεις μεγάλη ενσυναίσθηση. Χρειάζεσαι ηρεμία για να νιώθεις καλά. Και τέλος, αν κυριαρχεί ο Ερμής, άκου να δεις ποια ή ποιος είσαι, έχεις ελεύθερο, αυθόρμητο και δημιουργικό πνεύμα, σου αρέσουν οι αλλαγές,
οι νέες εμπειρίες και η κίνηση. Οι άνθρωποι γύρω σου συχνά νιώθουν την ενέργειά σου. Εγώ προσωπικά θα έλεγα ότι μου αρέσει να είμαι και λίγο και από τα 4. Μα δεν γίνεται. Γράψε μου στα σχόλια ποιο είναι το αποτέλεσμά σου και μπορεί να έχεις κιόλας 2 αποτελέσματα. Πες μου στα σχόλια. Το σίγουρο είναι ότι υπάρχουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ας πούμε και στην Αθηνά και στον Ερμή και στον Ποσειδώνα και στον Άρη. Το πιο ωραίο θα ήταν να είμαστε λίγο απ' όλα. Ίσως, αν είμαστε λίγο απ' όλα, να έχουμε και μεγαλύτερη ισορροπία. Ποιος ξέρει. Εγώ πάντως πιστεύω ότι είμαι κάπου ανάμεσα στην Αθηνά και στον Ποσειδώνα. Εξαρτάται με τις μέρες, γιατί ακόμα και στον Ερμή αναγνωρίζω πράγματα στον εαυτό μου. Σε σένα λοιπόν, ποιο σύμβολο κυριαρχεί περισσότερο? Πες το μου στα σχόλια. Η αλήθεια είναι ότι σου είχα ετοιμάσει κι άλλο ένα τεστ. Αλλά δεν θα το κάνουμε ακόμα. Πρώτα θα δω πώς πήγε αυτό το βίντεο. Αν σου άρεσε, θα σου ξανακάνω κι άλλο. Όχι άμεσα, αλλά κάποια στιγμή στα επόμενα βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε το ότι επέλεξα 4 πρόσωπα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Ήθελα να ξεφύγω από τα κλασικά τεστ που έχουν συνήθως είτε τα σύμβολα της τράπουλας, είτε κάποια άλλα σύμβολα. Ήθελα να το προσαρμόσω σε κάτι πιο ελληνικό. Έτσι λοιπόν, πες μου στα σχόλια αν σου άρεσε ή πολύ απλά αν το διασκέδασες στην τελική, γιατί είχε και αυτό το σκοπό αυτό το βίντεο, και να σε διασκεδάσει και να σε μάθει όμορφα ελληνικά με φυσικό και βιωματικό τρόπο, όπως τα μιλάμε καθημερινά εδώ στην Ελλάδα. Μην ξεχάσεις να εγγραφείς, να με στηρίξεις με ένα like και να μοιραστείς αυτό το βίντεο, και θα σε δω φυσικά την επόμενη φορά, ίδια μέρα, ίδια ώρα. Να σε καλά!